Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά με κάθε καινούργια εγγραφή, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Χαρά και δύναμη να συνεχίζω να είμαι εδώ κοντά σας και μάλιστα πολλές φορές τη μέρα. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι μπορεί κάτι να σας ταιριάζει, κάτι να μην σας ταιριάζει. Και σε κάθε περίπτωση δεν μπορούμε να εγγυηθούμε ότι το αποτέλεσμα που θα δούμε εδώ στο άνοιγμα ισχύει και για σας. Αν κάποιος από εσάς λοιπόν επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει από κάτω τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάποιος έχει αιμονή μαζί σου. Δεν σε ξεπέρασε ποτέ. Κάποιος κάποια για τους κυρίους της παρέας μας. Δεν σε ξεπέρασε ποτέ. Λοιπόν, και πάμε να δούμε τι θα δούμε σήμερα. Επιλέγετε λευκό ρόδι, ασημί, χρυσαφί. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Για να δούμε τι θα δούμε. Ποιος ή ποια έχει αιμονή μαζί σου. Wow! Τι μεγαλειώδης κάρτα, παιδιά. Δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης. 2 κούπα. Εδώ λοιπόν καταλαβαίνω αμέσως ότι τουλάχιστον κάποιοι από εσάς παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί αγαπάτε πάρα πολύ κάποιον άνθρωπο με τον οποίο προφανώς δεν είστε μαζί. Διαφορετικά δεν θα είχε και νόημα να παρακολουθείτε το άνοιγμα αυτό. Και θέλετε να δείτε αν υπάρχει αντίστοιχα και από την άλλη πλευρά, τουλάχιστον αν μη τι άλλο, συναίσθημα και όλα τα υπόλοιπα. Εγκράτεια. Εγκράτεια, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Τοξότη και δείχνει σαν να κάνετε υπομονή για μία υπόθεση που πραγματικά είναι δύσκολη. Δηλαδή υπάρχουν πολύ σημαντικές αντιθέσεις ανάμεσα στους δυο σας και κοιτάξτε εδώ τι υπέροχα που απεικονίζεται. Εδώ ο άγγελος αυτός προσπαθεί να αναμίξει 2 εντελώς διαφορετικά στοιχεία. Το ένα λοιπόν είναι η φωτιά και το άλλο είναι το νερό. Η φωτιά και το νερό. Που όπως καλά γνωρίζουμε όλοι δεν αναμειγνύονται. Άρα προφανώς υπάρχουν πολύ σημαντικά εμπόδια ανάμεσά σας. Εσείς κάνετε υπομονή και περιμένετε. Και 6 σπαθί. Η κάρτα που θέλει πάρα πολύ να φέρνει αρμονία, να φέρνει ισορροπία, να φέρνει αποκατάσταση σχέσεων. Και η αλήθεια είναι ότι έχει πολύ έντονη αυτή την ενέργεια η συγκεκριμένη κάρτα. Το θέμα όμως είναι ότι εδώ είμαστε ακόμα στις δικές σας ενέργειες. Δεν έχουμε περάσει στην άλλη πλευρά να δούμε τι θα δούμε. Για να περάσουμε όμως. 9 σπαθί. Αυτό που μπορώ να σας πω με τα βεβαιότητος είναι ότι
Βασανίζεται πάρα πολύ ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Θα δούμε αν έχουμε κάποια χαρακτηριστικά, κάποια στοιχεία. Πω. Και 5 σπαθί, πολύ σπαθί παιδιά, από την άλλη πλευρά. Νάτος και ο υπότης κούπα. Νάτο και το συναίσθημα. Εντάξει. Και 2 σπαθί, πω. Δεν άφησε κανένα σπαθί. Όλα τα σπαθιά εδώ. 3 πεντάκτηνα. Και 4 μπαστούνι. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε εδώ. Έχουμε λοιπόν τα εξής. Ο άνθρωπος αυτός βασανίζεται πάρα πολύ, δεν μπορεί να κοιμηθεί τις νύχτες, κάνει διάφορες σκέψεις, κάνει διάφορα πιθανά σενάρια μες στο μυαλό του ή μες στο μυαλό της. Δεν μπορούν να αποδεχτούν την ήττα τους. Έτσι, νιώθουν ότι έχουν αποχωρήσει από αυτή την ιστορία ηττημένοι. Δεν μπορούν να αποδεχτούν όμως αυτή την ήττα για τον πολύ απλό αλλά πολύ σημαντικό λόγο του ότι υπάρχει πάρα πολύ έντονο συναίσθημα. Δεν θα βλέπαμε αυτές τις δύσκολες κάρτες τόσα σπαθιά εάν δεν υπήρχε συναίσθημα. Και εδώ έχουμε επιβεβαίωση στο 100%. Και προφανώς, ξέρετε, και με την πρώτη κάρτα είναι πολύ πιθανό αυτό που έχουμε στο θέμα μας αναφορικά με την αιμονή. Ναι, το να σκέφτεσαι διαρκώς, ασταμάτητα, κάποιον άνθρωπο και να κάνεις διάφορα σενάρια μέσα στο μυαλό σου, ναι, προφανώς είναι αιμονή. Λοιπόν, τώρα, μετά τον υπότη, κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων, έχουμε το 2 σπαθί που είναι το δίλημμα και είναι από τη μία βέβαια, επειδή η κάρτα έχει την ενέργεια του ειρηνοποιού και θέλει να αποκαθιστά τις σχέσεις των ανθρώπων, έστω και ως ανακοχή, αλλά από την άλλη υπάρχει το δίλημμα, υπάρχει ο προβληματισμός, ξέρει τι πρέπει να κάνει, η αλήθεια είναι αυτή, ξέρει, αλλά φοβάται πολύ, νιώθει ανασφάλεια, νιώθει, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι σίγουρος ή σίγουρη για να πάρουν αυτή την απόφαση. Το 3 πεντάκτηνο μας λέει ότι αφενός η γνωριμία σας μπορεί να έχει γίνει στον εργασιακό σας χώρο, να είστε συνάδελφοι παραδείγματος χάριν, ή να συνεργαστήκατε κάποια στιγμή. Και σίγουρα βέβαια και εδώ έχουμε επιβεβαίωση ότι η σχέση αυτή έχει αρκετά εμπόδια. Ότι χρειάζεται πολλή δουλειά και πολύ μεγάλη προσπάθεια και μάλιστα προφανώς η δουλειά και η προσπάθεια είναι από την άλλη πλευρά να γίνει, γιατί έπεσε η κάρτα αυτή στην άλλη πλευρά. Τώρα εδώ αλλάζουμε εντελώς ενέργειες, εντελώς όμως. Έχουμε πολύ δυναμικές ενέργειες, μία εξαιρετική κάρτα, η οποία δείχνει θεμελίωση, είναι η κάρτα της θεμελίωσης και πραγματικά πολλές φορές αναφέρεται ακόμα και σε γάμο, σε σχέση, σε γιορτές, σε χαρά, σε μία επιτυχία που μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος και να ολοκληρώσει έναν κύκλο και φυσικά γι' αυτόν ακριβώς το λόγο η κάρτα καλεί σε γιορτές και σε χαρά. Τώρα βέβαια χρειαζόμαστε διευκρινήσεις και πρέπει να τις πάρουμε για να δούμε τελικά τι γίνεται. Σε κάθε περίπτωση έχουμε πολύ σαφείς απαντήσεις σε ό,τι έχουμε ρωτήσει, αλλά ας δούμε και κάτι παραπάνω, μήπως έχουμε κάποια εξέλιξη, κάποια έκπληξη. Αυτοκράτορας, μάλιστα, πολύ δυνατή κάρτα. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Κρυού.
Ίσως η κάρτα εμφανίστηκε για να μας δώσει κάποια στοιχεία. Δηλαδή, θα μου πείτε, μάλλον εγώ θα σας πω, ότι είναι άκρος αντίθετες οι ενέργειες του υπότη του υπότη κούπα με τον αυτοκράτορα. Αλλά επειδή είστε αρκετοί άνθρωποι που παρακολουθείτε τα βίντεο, μπορεί για τον έναν ή τη μία να είναι ο υπότης κούπα, για τον άλλο την άλλη ο αυτοκράτορας. Ή μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που συνδυάζει και τα δύο, γιατί σίγουρα όλοι οι άνθρωποι συνδυάζουμε και τα 4 στοιχεία. Και αναλόγως στην περίπτωση έτσι βγάζουμε προς τα έξω αυτό που εκείνη την ώρα εμείς κρίνουμε ότι πρέπει να βγάλουμε. Το θέμα με τον αυτοκράτορα λοιπόν και η μεγάλη του αντίθεση με τον υπότη κούπα είναι ότι βάζει μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα, ενώ ο υπότης κούπα εννοείται ότι βάζει μπροστά το συναίσθημα και δεν τον κρατάει και κανένας. Φυσικά, όπως έχω πει και άλλη φορά για τον αυτοκράτορα, όσο και αν βάζεις τη λογική σου μπροστά, ό,τι και να κάνεις, όσο ισχυρή θέση και αν έχεις, όταν μπαίνει στη μέση η αγάπη, η καρδιά, αυτό το καρδιοχτύπημα, τότε εκεί χάνεις τα αυγά και τα καλάθια. Λοιπόν, αυτοκράτορας, είπαμε αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού, είναι το αρχέτυπο του πατέρα και αναφέρεται σε έναν άνθρωπο που έχει πολύ μεγάλη δύναμη. Και εσωτερική δύναμη αλλά και εξωτερική, κοινωνική, δηλαδή μπορεί να είναι ένστολος, μπορεί να ασχολείται, επειδή έχει άμεση σχέση με τον νόμο, μπορεί να ασχολείται με διάφορα, με νομικά, με δικαστικά, με οτιδήποτε από όλα αυτά τα επαγγέλματα και ό,τι άλλο έχει να κάνει με τη λογική. Τώρα, ας ανοίξουμε και άλλη καρτούλα. Αρχιερέας, παιδιά. Μάλιστα. Η αλήθεια είναι ότι είχε περάσει αυτή η σκέψη από το μυαλό μου, αλλά ήθελα να πάρω επιβεβαίωση. Τώρα που την πήρα την επιβεβαίωση μπορώ να το πω. Ο αρχιερέας, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου, είναι μία κάρτα που συνδέεται με τα μυστήρια της Εκκλησίας, άρα και με τον γάμο, και εκτός από αυτό δηλώνει την υπακοή στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Τι είχε περάσει από το μυαλό μου ανοίγοντας το 4 μπαστούνι? Ότι πολύ πιθανό αυτός ο άνθρωπος να είναι σε γάμο. Και θα μείνει με την αιμονή και με το βασανισμό του ή της. Γιατί ο αυτοκράτορας για μένα δηλώνει ότι ναι μεν το συναίσθημα είναι πολύ ψηλά, η σκέψη εκεί διαρκώς εσάς, αλλά παίρνει την απόφαση, βρίσκει τη δύναμη να βάλει μπροστά τη λογική και να υπακούσει στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες, γιατί ούτως ή άλλως ένας αυτοκράτορας, αν μη τι άλλο, πρέπει να τηρεί αυτά που πρεσβεύει. Και εδώ πρεσβεύει η λογική, αγαπημένες και αγαπημένοι, χωρίς αυτό βέβαια να αναιρεί όλα όσα είπαμε, ότι αιμονικά σας σκέφτεται, δεν έχει αποδεχτεί την ήττα του ή την ήττα της, το συναίσθημα επίσης είναι πολύ ψηλά, ο προβληματισμός, τα διλήμματα και οι περαιτέρω δυσκολίες ανάμεσά σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Για να δούμε τι θα δούμε, ποιος ή ποια είναι αυτοί που έχουν αιμονή μαζί σου και δεν σε έχει ξεπεράσει ποτέ.
Άσο σπαθί. Ξεκινάμε με άγριες διαθέσεις από μέρους σας. Ξεκαθαρίσματα λοιπόν. Αυτό είναι που επιθυμείτε περισσότερο. Να ξεκαθαρίσει μία κατάσταση η οποία σας καταπιέζει, σας ενοχλεί πολύ πιθανόν. Γιατί βέβαια όποια κατάσταση είναι ομιχλώδης και δεν έχουν υποθεί οι αλήθειες του καθενός μας, ναι, πραγματικά μας δυσκολεύουν πάρα πολύ στη ζωή μας. Και είναι απολύτως κατανοητό ότι επιθυμείτε να έρθει η αλήθεια στο φως. Για να δούμε. 5 πεντάκτηνα. Εδώ έχουμε κάποια στοιχεία πιθανότατα για το είδος της σχέσης. Το 5 πεντάκτηνο είναι μια κάρτα που αναφέρεται σε μη κοινωνικά ή οτιδήποτε άλλο σχέσεις. Δηλαδή στις σχέσεις που απορρίπτει το κατεστημένο γενικότερα. Είτε είναι θρησκεία, είτε είναι κοινωνία, είτε είναι γονείς, ό,τι κι αν είναι. Λοιπόν, οπότε έχουμε ένα πρώτο στοιχείο εδώ και έχουμε και μια βασίλισσα κούπα. Μάλιστα, πολύ συχνά μας κάνει αισθητή την παρουσία της, δεν έχω παράπονο. Τώρα, όσο και αν θέλετε ξεκαθαρίσματα και όσο και αν θέλετε να βάλετε τη λογική μπροστά, το συναίσθημα είναι αυτό που κυριαρχεί, έτσι, γιατί πάντοτε μια βασίλισσα είναι πολύ πιο δυνατή από έναν άσο. Επίσης, εδώ μπορεί να μην είναι μια σχέση απορριπταία από την κοινωνία ή οτιδήποτε άλλο, αλλά μπορεί επίσης να είναι μια σχέση, μάλλον να ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο ο οποίος σας έχει απορρίψει. Για να περάσουμε στην άλλη πλευρά να δούμε. Τι θα δούμε. Ο τρελός εδώ με το καινούριο ξεκίνημα. Πολύ ωραίο. Πύργος. Μάλιστα, τι έγινε τώρα, μεγάλη αρκάνα σερί. 2 πεντάκτηνα. Ο κρεμασμένος. Καλά κρατεί η μεγάλη αρκάνα στο άνοιγμά σας, οκ. Ακόλουθο σκούπα, άντε να δούμε και το συναίσθημα. 3 σπαθί, πω. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε εδώ. Έχουμε λοιπόν έναν άνθρωπο, δεν έχω κανένα ζώδιο παιδιά, καθαρό ζώδιο δεν έχω κανένα, για να μπορέσω να σας δώσω κάποια στοιχεία παραπάνω. Έχω εδώ πρώτη κάρτα τον τρελό, που ο τρελός πάντοτε αναφέρεται σε καινούργια ξεκινήματα ή σε διαφορετικές επιλογές που κάνουμε στη ζωή μας, γιατί και αυτό ένα καινούργιο ξεκίνημα είναι, ή σε μία μεταβατική περίοδο ζωής. Ακολουθεί ο πύργος. Ο πύργος είναι πολλές φορές, έχει συνδεθεί με το χωρισμό, γιατί είναι ένα γεγονός το οποίο μας κάνει να χάσουμε τη γη κάτω από τα πόδια μας. Και φαίνεται λοιπόν ότι δεν τον έχει αποδεχτεί το χωρισμό σας, αυτός ο άνθρωπος, σίγουρα επιθυμεί να είστε και πάλι μαζί. Με το 2 πεντάκτηνο εδώ προσπαθεί πάρα πολύ να κρατήσει ισορροπίες. Προβληματισμός, φαίνεται ότι δεν έχετε αυτή τη στιγμή καμία επικοινωνία και καμία επαφή, πολύ μεγάλος προβληματισμός, πολύ μεγάλη δυσκολία, υπάρχει όμως συναίσθημα, υπάρχει συναίσθημα. Απλά θεωρώ ότι ο άνθρωπος αυτός είναι αρκετά ανώριμος. Ξέρετε, η ηλικία δεν παίζει κανέναν απολύτως ρόλο στην οριμότητά μας, δυστυχώς. Μπορεί να αναφερόμαστε σε έναν μεγάλης ηλικίας άνθρωπο, ο οποίος όμως δεν είναι όριμος, ο οποίος, η οποία, για τους κυρίους της παρέας, δεν έχει την οριμότητα να μπορέσει να ανταπεξέλθει σε δύσκολες καταστάσεις και μένει εκεί με το συναίσθημα και με τον πόνο βέβαια, έτσι. 3 σπαθί έχουμε εδώ. Το 3 σπαθί είναι η κάρτα η οποία δείχνει τον πολύ μεγάλο πόνο.
Πολλές φορές έχει συνδεθεί με θλίψη, ακόμα και με κατάθλιψη. Υπάρχει μεγάλη δυσκολία και της αποδοχής του χωρισμού. Άρα, το θεωρώ δεδομένο και για εσάς ότι και αιμονή έχει μαζί σας και δεν σας έχει ξεπεράσει ποτέ. Για να πάρουμε κι άλλες διευκρινήσεις ή πληροφορίες, ό,τι θέλουν να μας πούν οι καρτούλες μας. Αρχιέρεια. Λοιπόν, θα απευθυνθώ τώρα στα κορίτσια μου μόνο. Όσες λοιπόν έχετε βάλει κατά νου κάποιον κύριο, στη ζωή του υπάρχει μια γυναίκα η οποία παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και όχι και τόσο θετικό και ιδιαιτέρως όχι θετικό για εσάς. Είτε εσάς προσωπικά, είτε εσάς τους δύο. Και είναι σαν να τον κρατά εγκλωβισμένο. Και επίσης δεν αποκλείω καθόλου και ψυχολογικούς εκβιασμούς, έτσι, όλα αυτά τα θεωρώ πάρα πολύ πιθανά, γιατί η αρχιέρεια είναι μια παθητική κάρτα, δεν έχει δράση, έχει όμως δύναμη. Και πολλές φορές, έτσι, αυτό που λέμε η δύναμη του αδυνάτου ή ο ψυχολογικός εκβιασμός φέρνουν πολύ μεγάλο εγκλωβισμό σε έναν άνθρωπο. Τώρα, για τους κυρίους της παρέας, τηρεί μία παθητική στάση. Αυτό. Μπορεί να μάθετε και κάτι, αυτό ισχύει για όλους, δηλαδή η αρχιέρεια φέρνει και αποκαλύψεις. Και για να δούμε τι άλλο. 7 σπαθί. Το 7 σπαθί είναι μια κάρτα η οποία και αυτή μας δίνει, έτσι, σαν να μας δίνει στοιχεία για τη σχέση αυτή. Το 7 σπαθί λοιπόν είναι η κάρτα η οποία συνδέεται με την απιστία πολλές φορές. Οπότε είναι μάλλον σε αυτά που έχω αναφερθεί και στις πρώτες ενέργειες τις δικές σας, που είχαμε το 5 πεντάκτηνο και σας είπα μη κοινωνικά, θρησκευτικά ή ό,τι άλλο αποδεκτή σχέση, εδώ έρχεται να επιβεβαιωθεί. Δεν έχετε κάτι να περιμένετε, δεν πρόκειται να γίνει κάποια κίνηση από την άλλη πλευρά, απλώς επιβεβαιώνουμε ότι ναι, κάποιος άνθρωπος έχει αιμονή μαζί σας και πονάει πολύ, σίγουρα πράγματα, και δεν σας ξεπέρασε και δεν θα σας ξεπεράσει ποτέ. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιος ή ποια έχει αιμονή μαζί σου και δεν θα σε ξεπεράσει ποτέ. Μάλιστα. Αυτός ο βασιλιάς μπαστούνι, παιδιά, είδατε, πολύ επεισοδιακό ήταν. Λοιπόν, βασιλιάς μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα, είναι ένας πολύ δυναμικός, ο πιο δυναμικός βασιλιάς, είναι δημιουργικός, έχει πολύ μεγάλο πάθος για τα πάντα στη ζωή του και θέλει να νιώθει πάθος, γιατί αν δεν νιώθει πάθος δεν κάνει τίποτε απολύτως. Έτσι, ούτε στην εργασία του ή για τους κυρίους της παρέας, τίποτα θέλει να νιώθει πάθος. Τώρα, είστε εσείς εδώ, είναι κάποιος άνθρωπος που έχετε βάλει στο μυαλό σας, θα το διαπιστώσουμε στην πορεία του ανοίγματος,
Αλλά εδώ είχαμε έτσι ένα πρώτο μηνυματάκι, ας το πούμε, μία δήλωση, κάποιος δήλωσε την παρουσία του εδώ. Λοιπόν, πρώτη καρτούλα, εδώ έχουμε το 10 σπαθί. Κάποιες λοιπόν και κάποιοι που παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, έχετε πληγωθεί πάρα πολύ, πονάτε πάρα πολύ, νιώθετε προδομένοι. Είναι μια από τις πιο έτσι, δύσκολες κάρτες που έχουμε στην Ταρό, γιατί δείχνει ακριβώς αυτόν τον απίστευτο πόνο. Είναι το πιο, έτσι, δεν έχει πιο κάτω από εδώ. Είναι δεκάρι όμως και τα δεκάρια πάντοτε δηλώνουν και το κλείσιμο ενός κύκλου. Ένας κύκλος λοιπόν πόνου ετοιμάζεται να κλείσει, είτε το θέλετε είτε δεν το θέλετε, θα κλείσει σιγά σιγά, ανεξαρτήτως του τι θα δούμε στο άνοιγμα, και φυσικά εννοείται ότι θα σηκωθείτε πολύ πιο δυνατές, πιο δυνατοί για να συνεχίσετε παρακάτω. Ορίστε, αφού σας το λέω, δεν με πιστεύετε, ορίστε. Ήρθε ο τρελός όμως να με επιβεβαιώσει στο 100% ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας έρχεται. Τώρα βέβαια, επειδή είμαστε στις πρώτες ενέργειες τις δικές σας, αυτό το καινούριο ξεκίνημα μπορεί να επιθυμείτε εσείς να γίνει με κάποιον άνθρωπο που δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή και που σας έχει πονέσει τόσο πάρα πολύ. Μάλιστα, πάμε να δούμε και την... Οκ. Και 2 κούπα. Εντάξει, παιδιά, το καταλαβαίνω ότι το συναίσθημά σας είναι πάρα πολύ ψηλά για αυτόν τον άνθρωπο. Θεωρείτε ότι είναι το απόλυτο τέρι σας. Όχι το άλλο σας μισό, το άλλο σας ολόκληρο. Είναι πολύ μεγάλο λάθος αυτό που λέγεται, το άλλο μου μισό. Δεν υπάρχει. Τι να κάνουν 2 μισοί άνθρωποι. Σκεφτείτε το. Λοιπόν, 2 ολόκληροι άνθρωποι όμως μπορούν να κάνουν αυτό το υπέροχο ζευγάρι. Το θέμα είναι ότι αυτό πρέπει να ισχύει και από την άλλη πλευρά, γιατί αν είναι μόνο για εσάς, τα πράγματα είναι δύσκολα. Για να δούμε. Κι άλλος βασιλιάς εδώ στην παρέα μας, βασιλιάς πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Νάτος και ο αρχιερέας. Και εδώ Ταύρος, παιδιά, έτσι, πολύ εντυπωσιακό. Με μικρή και με μεγάλη αρκάνα. 7 μπαστούνι. Ερημίτης. Τρία σπαθί. Δεν πονάτε μόνο εσείς. Πονάει και η άλλη πλευρά και ήλιος. Συγκλονιστική κάρτα, υπέροχη. Φυσικά, πολύ ωραία θα ήταν έτσι να βρίσκαμε όλα να τελείωναν τόσο πολύ όμορφα με έναν ήλιο στη ζωή μας. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Αλλά πάμε να δούμε τι γίνεται και φυσικά εννοείται θα ανοίξω και άλλες καρτούλες, γιατί θέλω να είμαι όσο γίνεται πιο σίγουρη. Έχουμε λοιπόν, ανοίξαμε, πολύ εντυπωσιακό επίσης αυτό, ανοίξαμε τους 2 δασκάλους στην Ταρό. Ο ένας είναι ο αρχιερέας, ο οποίος είναι ο φύλακας της γραπτής και της προφορικής παράδοσης, άρα εδώ έχουμε έναν πολύ μεγάλο βαθμό συντηρητισμού και επίσης είναι και δάσκαλος κυριολεκτικά, μπορεί να αναφέρεται σε σπουδές, μεταπτυχιακά κλπ. Ή οτιδήποτε άλλο που αφορά τη μάθηση. Και εδώ έχουμε τον ερημίτη, ο οποίος είναι ο ασκητής που στην απομόνωση αναζητά την αλήθεια. Ο ερημίτης δεν έχει να μας διδάξει κάτι, μας ανοίγει δρόμους. Γιατί η σοφία δεν διδάσκεται, ούτε μεταβιβάζεται. Έρχεται στον καθέναν μας στη σωστή στιγμή.
Οπότε εδώ έχουμε και το ζώδιο της Παρθένου. Πολύ γη λοιπόν έχουμε εδώ. Κυριαρχεί το στοιχείο της γης. Το 7 μπαστούνι μας δηλώνει την κατάσταση της σχέσης. Τι είναι αυτό που καθόρισε τη σχέση αυτή. Ο βασιλιάς Πεντάκτηνο είναι ο πιο σταθερός από όλους τους βασιλιάδες. Είναι αυτός που ακόμα και αν του πεις τώρα χωρίσαμε, άντε γεια, δεν το παίρνει απόφαση ποτέ. Είναι πολύ πεισματάρης και δεν εγκαταλείπει εύκολα. Τώρα το θέμα είναι βέβαια ότι εδώ με αυτό το 7 μπαστούνι είναι πολύ πιθανό να αναφερόμαστε σε μια σχέση μη κοινωνικά αποδεκτή ή απορριπταία εν πάση περιπτώσει ή εδώ έχουμε την σύγκρουση ανάμεσά σας. Αν δεν είναι ανάμεσά σας η σύγκρουση, τότε αφορά ένα ζευγάρι που πρέπει να κρύβεται, νιώθει σαν να είναι υποπολιορκία, γιατί δεν μπορεί να βγει κανονικά, έτσι, σαν ζευγάρι να παρουσιαστεί στον κόσμο. Από τη μία λοιπόν, ο άνθρωπος αυτός παλεύει να κρατήσει, έχουμε και τον αρχιερέα δίπλα, εντάξει. Κυρίως αναφερόμαστε σε μία σχέση που δεν είναι αποδεκτή, είτε γιατί υπάρχει γάμος, είτε γιατί υπάρχει θρησκευτική διαφορά, είτε δεν ξέρω τι άλλο. Ο ερημίτης από την άλλη είναι αυτή η πολύ βαθιά αναζήτηση, ο προβληματισμός, τι μπορώ να κάνω, πώς μπορώ να το κάνω. Βέβαια δεν βλέπω μία εξέλιξη, έχουμε εδώ τον υπέροχο ήλιο, το είπαμε, αλλά θα ανοίξω και άλλες κάρτες. Ας μείνουμε για να σας πω τι ακριβώς μπορεί να σημαίνει ο ήλιος εδώ. Το 3 σπαθί σίγουρα μας δηλώνει ότι ο άνθρωπος αυτός πονάει πάρα πολύ για εσάς, άρα και από όλα τα υπόλοιπα προφανώς έχει αιμονή μαζί σας και δεν σας έχει ξεπεράσει ποτέ. Πάμε να δούμε όμως τι άλλες πληροφορίες θα μας δώσουν οι καρτούλες μας. Εννέα σπαθί. Άλλη μια καρτά που επιβεβαιώνει αυτό που σας είπα περί αιμονής. Είναι πολύ πιθανό να μην κοιμάται τις νύχτες ο άνθρωπος αυτός, να κάνει σκέψεις, να βασανίζεται μέσα στις σκέψεις του ή της, να κάνει σενάρια, διαλόγους φανταστικούς μαζί σας. Σίγουρα περνάει δύσκολα, έτσι κι αλλιώς. Και με το 3 σπαθί που έχουμε εδώ, δύσκολα περνάει. Και εδώ έχουμε την κρίση. Η κρίση όμως είναι μία κάρτα, μία από τις 2 πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό, και ανοίγω άλλη μία διευκρίνηση για την κρίση και για τον ήλιο, γιατί η αλήθεια είναι ότι εδώ, ας πούμε, με την κρίση μπορούμε να πούμε ότι μπορεί να εμφανιστεί και πάλι στη ζωή σας, να σας ζητήσει συγγνώμη και μία δεύτερη ευκαιρία. Γιατί η κρίση φέρνει δεύτερες ευκαιρίες στη ζωή μας και μας δίνει και την ευκαιρία να εξηλαιωθούμε και να εκπληρώσουμε καρμικά χρέη που έχουμε είτε απέναντι στον εαυτό μας είτε απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Αλλά για να δούμε, μάλιστα. Εντάξει, την πήρα τη διευκρίνηση για να τη μεταφέρω και σε εσάς. Να πούμε λοιπόν για τον ήλιο που τον έχουμε αφήσει σε εκκρεμότητα, ότι θεωρώ πως αυτός είστε σαν να είστε το κέντρο του κόσμου αυτού του ανθρώπου. Ένα φωτεινότατο σημείο στη ζωή του ή στη ζωή της. Και αυτό δεν πρόκειται να αλλάξει, να ξέρετε. Γιατί μας δηλώθηκε και με Μεγάλη Αρκάνα. Το θέμα είναι το εξής, ότι με το 7 κούπα που είναι η διευκρινιστική κάρτα,
φαίνεται ότι δεν πρόκειται να κάνει απολύτως τίποτα. Γιατί μπορεί να δειλιάζει, γιατί μπορεί να φοβάται, για 1000 λόγους μένει στην ονειροπόληση, δεν αναλαμβάνει δράση, είναι η κάρτα της αναβλητικότητας, είναι η κάρτα των πολλαπλών σκέψεων και των πολλαπλών επιλογών, χάνεται όμως εκεί. Γιατί και αστάθεια έχει η κάρτα αυτή μεγάλη, μια και είμαστε στις κούπες, που οι κούπες, το στοιχείο τους είναι το νερό, ρέει, άρα υπάρχει μεγάλη αστάθεια και υπάρχει και αναβλητικότητα. Άρα και αιμονή έχει μαζί σας και από το μυαλό του ή της δεν φεύγετε και δεν πρόκειται να σας ξεχάσει ποτέ, αλλά δεν θα κάνει και κάτι ούτως ώστε να σας έχει. Αυτά και για εσάς αγαπημένες και αγαπημένοι. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.